Pogledajmo ovaj odlomak. Η γιαγιά είναι πιο καλή από τον Πατριάρχη. Ведь и бабушка самая простая, намного лучше патриарха. Πιο καλά είναι να συναντάς μια γιαγιά στο χωριό που πιστεύει από ένα καθηγητή πανεπιστημίου και από ένα πατριάρχη που φυλάει την πατόφλα του Πάπα. Говорит, и от какого-то патриарха, который целует тапок папе. Στη γιαγιά μετάνια. Бабушке поклон. Από τη γιαγιά να παίρνετε ευχή У бабушки благословение берите. και συμβουλή. И совет. Είναι φοβερό πράγμα μέσα σε εκείνο το ζυγό της οικοκρατίας, το φοβερό, τον άθεο, τον αντίχριστο, να κρατηθούμε χριστιανοί ορθόδοξοι και τώρα τα απεπολύσουμε όλα.